πώς κατασκευάζω μια πόρτα με ένα πριμ. Θέλω να κατασκευάσω αυτή την πόρτα, έτσι ώστε πατώντας με το ποντίκι επάνω να ανοίγει η πόρτα και να περνάω. Ξεκινάμε με τη δημιουργία ενός πριμ, μιας βασικής μονάδας κατασκευής. Ας πούμε ότι ξεκινάω με τη δημιουργία ενός κύβου. Build και επιλέγω το κύβο. Στη συνέχεια από το Tab Object ρυθμίζω τα χ-ψ-ζ, τις διαστάσεις της πόρτας που επιθυμώ. Χ ίσον 3,5, ψ ίσον 0,125 και ζ ίσον 3. Μετακινώ την πόρτα, το αντικείμενο μάλλον, το οποίο θέλω να καταλήξει σε πόρτα, και από το Cut Path ρυθμίζω τις διαστάσεις έτσι ώστε με B 0,625 και E 0,875 να έχω τις επιθυμητές διαστάσεις. Να έχω την πόρτα με τις διαστάσεις που θέλω. Στη συνέχεια από το Tab Content, το οποίο μου δίνει τη δυνατότητα να μπω στο Inventory, επιλέγω το Prim, το script το οποίο έχω ήδη αποθηκευμένο. Το ονομάζω Willydor Script και το σέρνω μέσα στο πλαίσιο του Content. Δηλαδή δίνω τη δυνατότητα στο Prim μου να ανοίγει και να κλείνει, το οποίο θα εξελιχθεί σε πόρτα. Στη συνέχεια επιλέγω το Texture. Το Texture το έχω αποθηκευμένο στο inventory μου και αυτό, και μπορεί να το έχω δημιουργήσει εγώ από μία εικόνα μιας πόρτας, μια φωτογραφία ή μια εικόνα από το διαδίκτυο, την οποία την έχω κάνει από την δυνατότητα που μου δίνει το μενού Avatar, Upload Image, να την έχω στο inventory μου. Στη συνέχεια, αν θέλω να είναι δίφυλη η πόρτα, όπως αρχικά είχα επιλέξει, κάνω ρυθμίσεις στο Texture από το Repeat Per Face, οριζόντια και κάθετα, ή από το Texture Offset, έτσι ώστε να φέρω την πόρτα μου στο σημείο που επιθυμώ να είναι δίφυλη. Από το Horizontal 2, μετά το Texture Offset τη μετακινώ στο σημείο που θέλω. Κλείνω το μενού αυτό και με την Orbit κάμερα ελέγχω αν είναι το Texture σωστά εφαρμοσμένο στο Prim. Αυτό που είναι σημαντικό να πούμε είναι ότι όσο το δυνατόν λιγότερα Prim έχει ένα αντικείμενο, τόσο το καλύτερο, γιατί δημιουργεί λιγότερο lag, λιγότερη χρονοκαθυστέρηση. Η πόρτα είναι έτοιμη.